Ο ελαστικοφόρος αεροπορτωτής που βλέπετε είναι η μετεξέλιξη του αεροπορτωτή γραμμών και λέγεται αεροπορτωτής κάπου. Η ευελιξία ήταν το κυριότερο πλεονέκτημά του. Συγκριτικά με τον παλιό αεροπορτωτή γραμμών, αυτός ήταν πολύ πιο ευέλικτος. Η μόνη δέσμευσή του ήταν το λάστιχο του πεπιεσμένου αέρα που του έδινε την κίνηση. Ο κουβάς ήταν χωρητικότητας 200 κιλών βοξίτη και φόρτωνε τον εαυτό του με μια πλήρη κατακόρυφη περιστροφή του κουβά του. Όταν γέμιζε η καρότσα του, χωρούσε 1,5 τόνο βοξίτη. Μετά άδειαζε μέσα σε κεκλειμένα λούκια μεταφοράς του μεταλλεύματος, όπως θα δούμε παρακάτω. Οι απαιτήσεις σε πεπιεσμένο αέρα, όπως είπαμε και πιο πριν, ήταν μεγάλες, γιατί όλα τα μηχανήματα, ακόμα και οι αγνιστήρες, οι λάμπες φωτισμού και πολλά άλλα, έπαιρναν κίνηση από πεπιεσμένο αέρα που ευτυχώς δεν δημιουργούσε καυσαέρια.